Η μαχητική δράση της εργατικής τάξης είναι η μόνη απάντηση στα σχέδια των μονοπωλίων. Η εργατική τάξη πλήρωσε τα κέρδη τους. Δεν θα πληρώσει και την κρίση τους. Την κρίση να πληρώσουν τα μονοπόλια. Παλεύουμε για αυξήσεις στους μισθούς, για σταθερή εργασία, 35ωρο, 7ωρο, πενθήμερο, με αύξηση των αποδοχών. Για προγράμματα λαϊκής στέγης, για απαλλαγή των ανέργων και των φτωχών από χρέη, για κατάργηση του ΦΠΑ, για κατάργηση διοδίων και άλλων τελών που φορτώνουν βάρη στις πλάτες της λαϊκής οικογένειας, για μείωση των τιμολογίων των ΔΕΚΟ και μια σειρά άλλα μέτρα που για να πραγματοποιηθούν χρειάζεται σύγκρουση με την κερδοφορία των μονοπωλίων. Με το πανεργατικό αγωνιστικό μέτωπο, το ταξικό συνδικαλιστικό κίνημα, σε κάθε εργοστάσιο, σε κάθε χώρο δουλειάς να φτιαχτούν πυρήνες αντίστασης και αντεπίθεσης, αταλάντευτης πάλης με την εργοδοσία, να μην περάσει ούτε μία απόλυση, ούτε μία μείωση μισθών, καμιά αλλαγή στις εργασιακές σχέσεις. Καμία συνένεση στην αντιλαϊκή επίθεση όπως επιδιώκουν οι συμβιβασμένοι της ΓΕΣΕΕ και της ΑΔΕΔ. Οι ίδιοι αστεί μας διδάσκουν. Η πρόταση νόμου που έχει καταθέσει το Κομμουνιστικό Κόμμα Ελλάδος έρχεται οπωσδήποτε σε μια δύσκολη περίοδο για τη χώρα. Η πρόταση για κατάργηση των φόρων και των διοδίων δεν είναι ρεαλιστική. Αυτό το οποίο υποστηρίζει το Κομμουνιστικό Κόμμα Ελλάδος είναι ότι δεν πρέπει να υπάρχουν καθόλου κέρδη. Εάν δεν έρθουμε σε συνολική ρήξη με τα μονοπόλια και την εξουσία τους, εάν δεν αποκτήσει το κίνημα αντι-ιμπεριαλιστική, αντιμονοπολιακή κατεύθυνση, δεν πρόκειται να υπάρξουν ούτε οι παραμικρές νίκες, ούτε οι παραμικρές κατακτήσεις. Η πάλη για τη λαϊκή εξουσία και τη λαϊκή οικονομία είναι σήμερα ζωτική ανάγκη για την εργατική τάξη και τους συμμάχους της. Ο δικός μας δρόμος είναι να γίνουν λαϊκή ιδιοκτησία τα συγκεντρωμένα μέσα παραγωγής. Η παραγωγή να σχεδιάζεται και να οργανώνεται με σκοπό την ικανοποίηση των κοινωνικών αναγκών. Οι ίδιοι οι εργαζόμενοι να ελέγχουν τη διεύθυνση της παραγωγής, τις αποκλειστικά δημόσιες λειτουργίες που θα παρέχουν δωρεάν υπηρεσίες εκπαίδευσης, φροντίδας, υγείας, πρόνοιας. Αυτός είναι ο δρόμος της λαϊκής εξουσίας που συμφέρει μισθωτούς και τα φτωχά λαϊκά στρώματα της πόλης και του χωριού. Είναι ο δρόμος της λαϊκής οικονομίας που βρίσκεται έξω από τους μονόδρομους των μονοπωλίων, σε ρήξη και αποδέσμευση με την πολιτική της Ευρωπαϊκής Ένωσης και του ΝΑΤΟ. Τους φοβίζει αυτός ο δρόμος και το δείχνουν. Εργαζόμενοι, βγάλτε πολιτικά συμπεράσματα, ενισχύστε με ταξικό κριτήριο το Κομμουνιστικό Κόμμα Ελλάδας με τη συμμετοχή στο κίνημα, στην οργάνωση της πάλης και την ψήφο. Εγκαταλείψτε με ταξικό κριτήριο τα κόμματα της πλουτοκρατίας, Νέας Δημοκρατίας και Πασόκ. Απορρίψτε την πολιτική του οπορτουνισμού, συνασπισμού ΣΥΡΙΖΑ που αποδέχεται την παντοδυναμία του καπιταλισμού που σπέρνει αυταπάτες για την εξανθρώπισή του. Την επικίνδυνη, αντιδραστική, εθνικιστική και ρατσιστική πολιτική του λαός. Σήμερα επιβεβαιώνονται τα ιστορικά όρια του καπιταλιστικού συστήματος. Αυτό το κοινωνικό σύστημα της εκμετάλλευσης, των πολέμων, των κρίσεων δεν είναι δικό μας. Δικαιώνονται ιστορικά όσοι επέλεξαν να κρατήσουν τη σημαία της επαναστατικής πάλης ψηλά, να διακηρύξουν αταλάντευτα ότι ο καπιταλισμός είναι ξεπερασμένο ιστορικά σύστημα. Όσοι δεν μετάλλαξαν την επαναστατική πάλη σε αυταπάτες για τον εξανθρωπισμό του καπιταλισμού. Ο σοσιαλισμός είναι το μέλλον. Η νίκη της Αντεπανάστασης του 1989-1991 δεν δικαιώνει τον καπιταλισμό.
Τα διδάγματα από την ταξική πάλη σε όλη την πορεία της οικοδόμησης και ανάπτυξης του σοσιαλισμού μπορούν να κάνουν την εργατική τάξη και πρώτα την πρωτοπορία που είναι το Κομμουνιστικό Κόμμα πιο όριμη, πιο ικανή για την ανεπίστρεπτη νίκη της πάνω στο κεφάλαιο, να γίνει οριστικά ο νεκροθάφτης του καπιταλισμού. Αυτό είναι το κάλεσμα των αποφάσεων του 18ου συνεδρίου του ΚΚΕ. Η πρόοδος της βιομηχανίας που η αστική τάξη είναι ο άβουλος και παθητικός της φορέας βάζει στη θέση της απομόνωσης των εργατών μέσα από το συναγωνισμό, την επαναστατική του συνένωση μέσα από την οργάνωση. Έτσι, με την ανάπτυξη της μεγάλης βιομηχανίας αφαιρείται κάτω από τα πόδια της αστικής τάξης το ίδιο το έδαφος που πάνω στη βάση του παράγει και ιδιοποιείται τα προϊόντα. Πριν απ' όλα, η αστική τάξη παράγει τους ίδιους τους νεκροθάφτες της. Η πτώση της και η νίκη του προλεταριάτου είναι το ίδιο αναπόφευκτα.